Σας γράφουμε για το ζωοποιό λόγο που υπήρχε εξ αρχής. Εμείς τον έχουμε ακούσει και τον έχουμε δει με τα ίδια μας τα μάτια. Μάλιστα τον είδαμε από κοντά και τα χέρια μας τον ψηλάφισαν. Όταν η ζωή φανερώθηκε, την είδαμε με τα μάτια μας. Καταθέτουμε λοιπόν τη μαρτυρία μας και σας μιλάμε για την αιώνια ζωή που ήταν με τον Πατέρα. Φανερώθηκε όμως σε μας. Αυτό που είδαμε και ακούσαμε το αναγγέλουμε σε εσάς για να συμμετάσχετε κι εσείς με μας την ίδια κοινωνία που είναι η κοινωνία με τον Πατέρα και με τον Υιό Του τον Ιησού Χριστό. Και αυτά σας τα γράφουμε για να είναι ολοκληρωμένη η χαρά σας. Αυτό είναι το μήνυμα που ακούσαμε από τον Ιησού Χριστό και σας το μεταφέρουμε. Ο Θεός είναι φως και δεν υπάρχει σε Αυτόν καθόλου σκοτάδι. Αν λοιπόν ισχυριστούμε πως έχουμε κοινωνία με το Θεό, ενώ ζούμε στο σκοτάδι, λέμε ψέματα και οι πράξεις μας δεν συμφωνούν με την αλήθεια. Αν όμως ζούμε μέσα στο φως, όπως ο Θεός είναι στο φως, τότε έχουμε κοινωνία και μεταξύ μας και το αίμα που πρόσφερε με το θάνατό Του ο Υιός Του, ο Ιησούς, μας καθαρίζει από κάθε αμαρτία. Αν ισχυριστούμε πως είμαστε αναμάρτητοι, εξαπατούμε τον εαυτό μας και δεν λέμε την αλήθεια. Αν όμως ομολογούμε τις αμαρτίες μας, ο Θεός που είναι αξιόπιστος και δίκαιος θα συγχωρήσει τις αμαρτίες μας και θα μας καθαρίσει από κάθε άδικη πράξη. Αν ισχυριστούμε πως δεν έχουμε ποτέ αμαρτήσει, βγάζουμε ψεύτη το Θεό και ο λόγος Του δεν ζει μέσα μας. Παιδιά μου, αυτά σας τα γράφω για να σας προτρέψω να μην αμαρτάνετε. Αν όμως κάποιος αμαρτήσει, έχουμε συνήγορο κοντά στον Πατέρα, το δίκαιο Ιησού Χριστό. Αυτός θυσιάστηκε για να μας ελευθερώσει από τις αμαρτίες μας και μάλιστα θυσιάστηκε όχι μόνο για τις δικές μας αμαρτίες, αλλά και όλου του κόσμου. Το βέβαιο κριτήριο πως τον έχουμε γνωρίσει είναι ότι τηρούμε τις εντολές Του. Όποιος λέει τον γνώρισα, δεν τηρεί όμως τις εντολές Του, είναι ψεύτης. Δεν λέει την αλήθεια. Όποιος όμως υπακούει στο λόγο Του, ασφαλώς αυτός αγαπάει το Θεό με όλη του την καρδιά. Μόνο έτσι έχουμε τη βεβαιότητα πως είμαστε ενωμένοι μαζί Του. Όποιος λέει πως μένει σταθερά ενωμένος μαζί Του, οφείλει να ζει όπως ακριβώς έζησε εκείνος. Αδερφοί μου, η εντολή που σας γράφω δεν είναι καινούρια, αλλά η παλιά εντολή που την είχατε δεχτεί εξ αρχής. Αυτή η εντολή η παλιά είναι το κήρυγμα που αρχικά ακούσατε. Ωστόσο η εντολή που σας γράφω είναι καινούρια και αυτό είναι αλήθεια για το Χριστό και για σας. Το σκοτάδι της νύχτας παρέφυγε και άρχισε ήδη να χαράζει το φως το αληθινό. Όποιος λοιπόν λέει πως βρίσκεται στο φως, αλλά μισεί τον αδερφό του, αυτός βρίσκεται ακόμα μέσα στο σκοτάδι. Όποιος αγαπάει τον αδερφό του, αυτός μένει σταθερά μέσα στο φως και δεν γίνεται αφορμή να σκοντάψει και να αμαρτήσει ο αδερφός του. Όποιος όμως μισεί τον αδερφό του, βρίσκεται στο σκοτάδι και πορεύεται μέσα στο σκοτάδι και δεν ξέρει που πάει, γιατί το σκοτάδι έχει τυφλώσει τα μάτια του. Σας γράφω, παιδιά μου, για να σας βεβαιώσω πως οι αμαρτίες σας έχουν συγχωρηθεί χάρη στο Χριστό. Σας γράφω, πατέρες, για να σας βεβαιώσω πως έχετε γνωρίσει Αυτόν που υπάρχει εξ αρχής. Σας γράφω, νέοι μου, για να σας βεβαιώσω πως έχετε νικήσει τον πονηρό. Σας έγραψα, παιδιά μου, πως έχετε γνωρίσει τον Πατέρα.
Σας έγραψα, πατέρας, πως έχετε γνωρίσει Αυτόν που υπάρχει εξ αρχής. Σας έγραψα, νέοι μου, πως είστε δυνατοί και ο Λόγος του Θεού ζει μέσα σας και έχετε νικήσει τον πονηρό. Μην αγαπάτε τον κόσμο, μήτε όσα είναι του κόσμου. Αν κάποιος αγαπάει τον κόσμο, δεν έχει μέσα του την αγάπη για τον Πατέρα. Γιατί όλα όσα είναι του κόσμου, οι αμαρτωλές επιθυμίες του εγώ, η λαχτάρα να αποκτήσουμε ό,τι βλέπουν τα μάτια μας και η υπεροψία πως κατέχουμε γήινα αγαθά, δεν προέρχονται από τον Πατέρα, αλλά από τον αμαρτωλό κόσμο. Ο κόσμος όμως παρέρχεται και μαζί του όλα όσα επιθυμούν οι άνθρωποι να κατέχουν μέσα σε αυτόν, ενώ όποιος εκτελεί το θέλημα του Θεού θα ζήσει αιώνια. Παιδιά μου, έφτασε το τέλος. Έχετε ακούσει σχετικά με τον ερχομό του Αντιχρίστου. Τώρα λοιπόν έχουν παρουσιαστεί πολλοί αντίχριστοι. Από αυτό καταλαβαίνουμε πως έφτασε το τέλος. Αυτοί βγήκαν απ' ανάμεσά μας. Ποτέ όμως δεν ανήκαν πραγματικά σε μας, γιατί αν αληθινά προέρχονταν από μας, θα είχαν μείνει μαζί μας. Αλλά αυτοί έφυγαν, ώστε να γίνει φανερό πως κανένας από αυτούς δεν ανήκε ποτέ σε μας. Εσείς όμως έχετε λάβει από το Χριστό το χρίσμα του Αγίου Πνεύματος και μένετε όλοι σταθεροί στην αληθινή γνώση. Σας γράφω όχι γιατί δεν ξέρετε την αλήθεια, αλλά γιατί την ξέρετε και γιατί κανένα ψέμα δεν έχει την πηγή του στην αλήθεια. Ποιος είναι ο ψεύτης? Δεν είναι αυτός που αρνείται πως ο άνθρωπος Ιησούς είναι ο Χριστός? Αυτός είναι ο Αντίχριστος. Αυτός αρνείται συγχρόνως και τον Πατέρα και τον Υιό. Γιατί όποιος απορρίπτει τον Υιό που ενανθρώπισε, απορρίπτει και τον Πατέρα. Εσείς λοιπόν κρατήστε μέσα στις καρδιές σας το μήνυμα που ακούσατε εξ αρχής. Αν μείνει στις καρδιές σας ό,τι ακούσατε εξ αρχής, τότε θα μείνετε κι εσείς ενωμένοι με τον Υιό και με τον Πατέρα. Και να τι υποσχέθηκε να σας δώσει ο Χριστός, την αιώνια ζωή. Σας έγραψα τα παραπάνω για να σας προφυλάξω από εκείνους που προσπαθούν να σας εξαπατήσουν. Βέβαια μέσα στις δικές σας καρδιές μένει το χρίσμα του Αγίου Πνεύματος που λάβατε από το Χριστό και δεν έχετε ανάγκη από δάσκαλο. Καθώς λοιπόν το χρίσμα το δικό του σας τα μαθαίνει όλα και ό,τι αυτός διδάσκει είναι αλήθεια, δεν είναι ψέμα. Παραμείνετε ενωμένοι μαζί του όπως το πνεύμα σας δίδαξε. Και τώρα, παιδιά μου, να μένετε έτσι ενωμένοι με Αυτόν, ώστε όταν φανερωθεί στη Δευτέρα παρουσία Του, να έχουμε θάρρος και να μην νιώσουμε ντροπή αντικρίζοντάς Τον. Αφού ξέρετε πως ο Χριστός είναι δίκαιος, πρέπει επίσης να ξέρετε πως κι όποιος πράττει δίκαια είναι παιδί του Θεού.
Κοιτάξτε με πόση αγάπη μας αγάπησε ο Πατέρας. Η αγάπη Του είναι τόσο μεγάλη, ώστε να ονομαστούμε παιδιά του Θεού. Γι' αυτό ο κόσμος δεν μας καταλαβαίνει, γιατί δεν γνωρίζει το Θεό Πατέρα. Αγαπητοί μου, τώρα είμαστε παιδιά του Θεού. Τι πρόκειται να γίνουμε στο μέλλον δεν έχει ακόμη φανερωθεί. Ξέρουμε όμως πως όταν ο Χριστός φανερωθεί στη Δευτέρα παρουσία Του, θα γίνουμε όμοιοι με Αυτόν, γιατί θα Τον δούμε όπως πραγματικά είναι. Όποιος λοιπόν με εμπιστοσύνη στο Χριστό έχει αυτή την ελπίδα, προετοιμάζεται. Καθαρίζει τον εαυτό του από την αμαρτία, έχοντας ως πρότυπο την καθαρότητα εκείνου. Όποιος αμαρτάνει παραβαίνει τον νόμο του Θεού. Η αμαρτία είναι η ίδια η ανομία, και ξέρετε πως ο Χριστός ήρθε στον κόσμο για να πάρει από πάνω μας τις αμαρτίες μας, ενώ στον ίδιο δεν υπάρχει ούτε ίχνος αμαρτίας. Έτσι, όποιος είναι ενωμένος με Αυτόν, πάβει να αμαρτάνει. Όποιος αμαρτάνει, αυτός ούτε είδε ούτε γνώρισε ποτέ το Χριστό. Παιδιά μου, μην αφήνετε κανέναν να σας παρασύρει. Όποιος πράττει το σωστό, αυτός είναι δίκαιος, όπως ακριβώς ο Χριστός είναι δίκαιος. Όποιος όμως αμαρτάνει κατάγεται από το διάβολο, γιατί ο διάβολος συνδέεται με την αμαρτία εξ αρχής. Γι' αυτόν τον λόγο, ο Υιός του Θεού ήρθε στον κόσμο, για να καταστρέψει τα έργα του διαβόλου. Όποιος έχει γεννηθεί από το Θεό και είναι παιδί Του, πάβει να αμαρτάνει, γιατί η δύναμη της ζωής του Θεού, που τον γέννησε, μένει μέσα του. Αφού ο Θεός τον γέννησε, δεν μπορεί να συνεχίσει να αμαρτάνει. Έτσι διακρίνονται τα παιδιά του Θεού από τα παιδιά του διαβόλου. Όποιος δεν κάνει το σωστό δεν είναι παιδί του Θεού. Το ίδιο και όποιος δεν αγαπάει τον αδερφό του. Πραγματικά, η παραγγελία που ακούσατε εξ αρχής είναι αυτή. Να αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Δεν πρέπει να γίνουμε σαν τον Κάιν. Αυτός ήταν γέννημα του διαβόλου και έσφαξε τον αδερφό του. Και γιατί τον έσφαξε? Γιατί τα δικά του έργα ήταν πονηρά, ενώ του αδερφού του ήταν δίκαια. Γι' αυτό δεν πρέπει, αδερφοί μου, να απορείτε που ο κόσμος σας μισεί. Εμείς ξέρουμε πως από το θάνατο έχουμε περάσει στη ζωή. Και αυτό το ξέρουμε επειδή αγαπάμε τους αδερφούς μας. Αυτός που δεν αγαπάει τον αδερφό του παραμένει στο θάνατο. Όποιος μισεί τον αδερφό του είναι ανθρωποκτόνος, και ξέρετε πως κανένας φωνιάς δεν έχει συμμετοχή στην αιώνια ζωή. Να πως μάθαμε τι είναι αγάπη. Εκείνος πρόσφερε τη ζωή του για χάρη μας. Έτσι οφείλουμε κι εμείς να προσφέρουμε τη ζωή μας για χάρη των αδελφών μας. Αλλά αν κάποιος που έχει τα πλούτη του κόσμου δει τον αδελφό του σε κατάσταση ανάγκης και δεν τον σπλαχνιστεί, πώς ο άνθρωπος αυτός να έχει μέσα του αγάπη για το Θεό? Παιδιά μου, ας μην αγαπάμε με λόγια και ωραίες φράσεις, αλλά με έργα και αγάπη αληθινή. Από αυτό θα καταλάβουμε ότι είμαστε παιδιά της αλήθειας και θα βεβαιώσουμε χωρίς αγωνία την καρδιά μας μπροστά στο Θεό όταν αυτή μας κατηγορεί για κάτι, αφού ο Θεός είναι ανώτερος από τη συνείδησή μας και τα ξέρει όλα. Έτσι, αγαπητοί μου, όταν η καρδιά μας πάβει να μας κατηγορεί, αποκτούμε θάρρος ενώπιον του Θεού και μας δίνει ό,τι το ζητούμε, γιατί εκτελούμε τις εντολές Του και κάνουμε ό,τι Του είναι αρεστό.
Αυτή είναι η εντολή του, να πιστέψουμε στο όνομα του Ιησού Χριστού, του Υιού Του, και να αγαπάμε ο ένας τον άλλο, σύμφωνα με την εντολή που μας έδωσε ο Χριστός. Όποιος τηρεί τις εντολές Του, μένει ενωμένος μαζί Του και εκείνος με Αυτόν. Το ξέρουμε πως ο Θεός ζει μέσα μας και ανάμεσά μας από το πνεύμα που μας έδωσε. Βασιλεύ ουρανιέ, παρακλεῖτε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πλήρων, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθε και σκηνώσον εν ημίν και καθαρίσον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέ τας ψυχάς Αγαπητοί μου, μην εμπιστεύεστε όλους εκείνους που ισχυρίζονται πως έχουν το πνεύμα, αλλά δοκιμάζετε τους για να διαπιστώσετε αν το πνεύμα που έχουν προέρχεται από το Θεό. Γιατί πολλοί ψευδοπροφήτες έχουν ξεχυθεί μέσα στον κόσμο. Να με ποιο κριτήριο θα αναγνωρίζετε το πνεύμα του Θεού? Όποιος διακηρύττει πως ο Ιησούς είναι ο Χριστός που ήρθε και έγινε αληθινός άνθρωπος, αυτός έχει το πνεύμα του Θεού. Όποιος όμως δεν παραδέχεται ότι ο Ιησούς Χριστός ήρθε και έγινε αληθινός άνθρωπος, δεν έχει το πνεύμα του Θεού, αλλά του Αντιχρίστου που έχετε ακούσει πως έρχεται. Λοιπόν, αυτός ήδη βρίσκεται μέσα στον κόσμο. Εσείς όμως, παιδιά μου, αναγεννηθήκατε από το Θεό και έχετε υπερνικήσει τις διδασκαλίες αυτών των ψευδοπροφητών, γιατί αυτός που ενεργεί μέσα σας είναι ισχυρότερος από αυτόν που κυριαρχεί μέσα στον κόσμο. Αυτοί προέρχονται από τον κόσμο, γι' αυτό μιλάνε τη γλώσσα του κόσμου και ο κόσμος τους καταλαβαίνει. Εμείς προερχόμαστε από το Θεό. Όποιος γνωρίζει το Θεό μας καταλαβαίνει. Όποιος δεν προέρχεται από το Θεό δεν μας καταλαβαίνει. Έτσι μπορούμε να ξεχωρίσουμε το πνεύμα της αλήθειας από το πνεύμα της πλάνης.
Αγαπητοί μου, ας αγαπάμε ο ένας τον άλλο, γιατί η αγάπη προέρχεται από το Θεό. Όποιος αγαπάει, δείχνει ότι έχει αναγεννηθεί από το Θεό και ότι γνωρίζει το Θεό. Όποιος δεν αγαπάει, δεν γνώρισε το Θεό, γιατί ο Θεός είναι αγάπη. Έτσι αποδείχτηκε η αγάπη του Θεού για μας. Απέστειλε τον Υιό Του το μονογενή στον κόσμο, για να μας χαρίσει τη νέα ζωή, αν ενωθούμε με Αυτόν. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό της αγάπης του Θεού. Όχι ότι εμείς τον αγαπήσαμε, αλλά ότι Αυτός μας αγάπησε και έστειλε τον Υιό Του, που θυσιάστηκε για να μας ελευθερώσει από τις αμαρτίες μας. Αν ο Θεός, αγαπητοί μου, έτσι μας αγάπησε, οφείλουμε κι εμείς να αγαπάμε ο ένας τον άλλο. Κανένας δεν αξιώθηκε ποτέ ως τώρα να δει το Θεό. Αν αγαπάμε ο ένας τον άλλο, είμαστε σε κοινωνία με το Θεό και η αγάπη Του μέσα μας έχει ολοκληρωθεί. Μας έδωσε το πνεύμα Του. Έτσι είμαστε βέβαιοι πως είμαστε σε κοινωνία με το Θεό και ο Θεός σε κοινωνία με μας. Εμείς οι ίδιοι με τα μάτια μας είδαμε και καταθέτουμε τη μαρτυρία μας ότι ο Πατέρας έστειλε τον Υιό Του για να σώσει τον κόσμο. Όποιος παραδέχεται πως ο άνθρωπος Ιησούς είναι ο απεσταλμένος Υιός του Θεού, ο Θεός κατοικεί μέσα σε Αυτόν και Αυτός ζει ενωμένος με το Θεό. Και εμείς γνωρίζουμε πια την αγάπη που μας έχει ο Θεός και εμπιστευόμαστε τον εαυτό μας σε Αυτήν. Ο Θεός είναι αγάπη και όποιος ζει μέσα στην αγάπη ζει μέσα στο Θεό και ο Θεός μέσα σε Αυτόν. Έτσι καταλαβαίνουμε πως η αγάπη έχει ολοκληρωθεί μέσα μας όταν αντιμετωπίζουμε την ημέρα της κρίσεως με θάρρος, γιατί και εμείς ζούμε σε αυτόν τον κόσμο όπως έζησε εκείνος. Όποιος αγαπάει δεν φοβάται. Η τέλεια αγάπη διώχνει το φόβο, γιατί ο φόβος σχετίζεται με την τιμωρία και όποιος φοβάται την τιμωρία δείχνει πως δεν έχει φτάσει στην τέλεια αγάπη. Εμείς αγαπάμε το Θεό γιατί Εκείνος πρώτος μας αγάπησε. Αν κάποιος πει αγαπώ το Θεό, μισεί όμως τον αδερφό του, είναι ψεύτης. Γιατί πραγματικά αυτός που δεν αγαπάει τον αδερφό του, τον οποίον βλέπει, πώς μπορεί να αγαπάει το Θεό τον οποίον δεν βλέπει? Αυτή την εντολή μας έδωσε ο Χριστός. Όποιος αγαπάει το Θεό πρέπει να αγαπάει και τον αδελφό του. Όποιος πιστεύει πως ο Ιησούς είναι ο Χριστός, αυτός είναι γεννημένος από το Θεό. Και όποιος αγαπάει τον Πατέρα, αγαπάει επίσης και το παιδί του. Με αυτόν τον τρόπο γνωρίζουμε ότι αγαπάμε τα παιδιά του Θεού. Όταν αγαπάμε το Θεό και τηρούμε τις εντολές Του. Πραγματικά την αγάπη μας για το Θεό την εκφράζουμε τηρώντας τις εντολές Του. Και οι εντολές Του δεν είναι δύσκολο να εφαρμοστούν, αφού κάθε παιδί του Θεού μπορεί να νικήσει τον κόσμο. Να πως μπορούμε να νικούμε τον κόσμο? Με την πίστη μας. Ποιος μπορεί να νικάει τον κόσμο? Μόνον όποιος πιστεύει πως ο Ιησούς είναι ο Υιός του Θεού. Αυτός είναι που ήρθε με το νερό του βαπτίσματός Του και με το αίμα του θανάτου Του, ο Ιησούς Χριστός. Όχι μόνο με το νερό, αλλά με το νερό και με το αίμα. Το ίδιο το πνεύμα είναι μάρτυρας γι' αυτό και το πνεύμα είναι η αλήθεια. Υπάρχουν 3 μάρτυρες στον ουρανό. Ο Πατέρας, ο Λόγος και το Άγιο Πνεύμα. Αυτοί οι 3 είναι ένα και υπάρχουν 3 μάρτυρες στη γη. Το πνεύμα, το νερό και το αίμα. Και αυτοί οι 3 δίνουν ομόφωνη μαρτυρία. Δεχόμαστε τη μαρτυρία των ανθρώπων, αλλά η μαρτυρία του Θεού είναι πολύ ισχυρότερη και ο Θεός έχει δώσει τη μαρτυρία Του σχετικά με τον Υιό Του,
Όποιος πιστεύει στον Υιό του Θεού, αυτός έχει μέσα του αυτή τη μαρτυρία. Όποιος δεν πιστεύει στο Θεό, τον θεωρεί ψεύτη, γιατί δεν έδειξε εμπιστοσύνη στη μαρτυρία που έδωσε ο Θεός σχετικά με τον Υιό του. Να, ποια είναι αυτή η μαρτυρία. Ο Θεός μας χάρισε την αιώνια ζωή. Και αυτή η ζωή υπάρχει στην κοινωνία με τον Υιό του. Όποιος έχει τον Υιό, αυτός μόνο έχει τη ζωή. Όποιος δεν έχει τον Υιό του Θεού, αυτός δεν έχει ούτε τη ζωή. Αυτά τα έγραψα σε εσάς που πιστεύετε στο όνομα του Υιού του Θεού, για να ξέρετε πως έχετε την αιώνια ζωή και για να πιστεύετε στο όνομα του Υιού του Θεού. Και να, γιατί έχουμε εμπιστοσύνη και θάρρος απέναντι στο Θεό. Αν του ζητήσουμε κάτι σύμφωνα με το θέλημά του, μας ακούει. Έτσι, ξέροντας ότι ακούει τα αιτήματά μας, είμαστε βέβαιοι πως θα εκπληρωθούν. Αν λοιπόν δει κανείς τον αδερφό του να διαπράττει μια αμαρτία που δεν οδηγεί στο θάνατο, να παρακαλέσει το Θεό και ο Θεός θα δώσει στον αδερφό τη ζωή. Αυτό το λέω για όσους διαπράττουν αμαρτίες που δεν οδηγούν στο θάνατο. Γιατί υπάρχει και αμαρτία που οδηγεί στο θάνατο. Δεν λέω να παρακαλέσει για εκείνη. Κάθε άδικη πράξη είναι αμαρτία. Υπάρχουν όμως αμαρτίες που δεν οδηγούν στο θάνατο. Ξέρουμε πως όποιος έχει αναγεννηθεί από το Θεό δεν κυριεύεται από την αμαρτία, γιατί ο Υιός του Θεού τον προστατεύει και ο διάβολος δεν μπορεί να τον βλάψει. Ξέρουμε πως είμαστε παιδιά του Θεού και πως όλος ο κόσμος βρίσκεται κάτω από την εξουσία του διαβόλου. Ξέρουμε πως ο Υιός του Θεού ήρθε και μας έδωσε την πνευματική δύναμη για να γνωρίσουμε τον αληθινό Θεό. Είμαστε ενωμένοι με τον αληθινό Θεό μέσω του Υιού του, του Ιησού Χριστού. Αυτός είναι ο αληθινός Θεός. Αυτός είναι η αιώνια ζωή. Παιδιά μου, φυλαχτείτε από τους ψεύτικους θεούς. Αμήν. Ο πρεσβύτερος προς την εκλεκτή κοινότητα και τα μέλη της, που εγώ τους αγαπάω αληθινά, και όχι μόνο εγώ,
αλλά και όλοι όσοι έχουν γνωρίσει την αλήθεια. Σας αγαπάμε χάρη στην αλήθεια που βρίσκεται σε μας και θα μείνει μαζί μας αιώνια. Η χάρη, η ευσπλαχνία και η ειρήνη από τον Πατέρα Θεό και τον Κύριο Ιησού Χριστό, τον Υιό του Πατέρα, ας είναι μαζί σας με αλήθεια και αγάπη. Χάρηκα πάρα πολύ που βρήκα μέλη της κοινότητάς σας να σκέφτονται και να ζουνε σύμφωνα με την αλήθεια, όπως ακριβώς λέει η εντολή που λάβαμε από τον Πατέρα. Και τώρα σας παραγγέλω, αγαπητή κοινότητα, να αγαπάμε ο ένας τον άλλο. Δεν σας γράφω καμιά καινούρια εντολή, αλλά αυτήν που είχαμε εξ αρχής. Να τι είναι η αγάπη. Να ζούμε σύμφωνα με τις εντολές του. Και η εντολή, όπως την ακούσατε εξ αρχής, είναι πως πρέπει να ζείτε με αγάπη. Πολλοί πλάνοι έχουν εμφανιστεί στον κόσμο που δεν παραδέχονται ότι ο Ιησούς είναι ο Χριστός που έγινε άνθρωπος. Όποιος τα λέει αυτά είναι ο πλάνος και ο αντίχριστος. Προσέξτε τον εαυτό σας για να μην χάσουμε ό,τι καταφέραμε ως τώρα, αλλά να μπορέσουμε να λάβουμε ολόκληρο το μισθό μας. Όποιος δεν μένει πιστός στη διδασκαλία του Χριστού αλλά την παραβαίνει, προχωρώντας δήθεν πέρα από αυτή, δεν έχει κοινωνία με το Θεό. Όποιος όμως μένει πιστός σε ό,τι δίδαξε ο Χριστός, αυτός έχει κοινωνία και με τον Πατέρα και με τον Υιό. Όταν λοιπόν κάποιος κήρυκας σας επισκέπτεται και δεν διδάσκει αυτή τη διδαχή, μην τον βάζετε στο σπίτι σας και μην τον καλωσορίζετε, γιατί όποιος τον καλωσορίζει συμμετέχει στα πονηρά του έργα. Έχω πολλά ακόμη να σας γράψω. Δεν θέλησα όμως να το κάνω με χαρτί και μελάνι. Ελπίζω να σας επισκεφτώ και να τα πούμε από κοντά. Έτσι η χαρά μας θα είναι πλήρης. Τα μέλη της εκλεκτής αδελφικής σας κοινότητας σας χαιρετούν. Αμήν. Ο Ιούδας, δούλος του Ιησού Χριστού και αδελφός του Ιακώβου, προς τους αγαπημένους που τους κάλεσε ο Θεός Πατέρας και τους διατηρεί κοντά στον Ιησού Χριστό. Εύχομαι το έλεος, η ειρήνη και η αγάπη να πληθαίνουν ανάμεσά σας. Αγαπητοί μου, πάντοτε είχα μεγάλη επιθυμία να σας γράψω για τη σωτηρία που χάρισε σ' όλους μας ο Θεός. Τώρα όμως αναγκάζομαι να σας γράψω για να σας προτρέψω να συνεχίσετε τον αγώνα για την πίστη που έχει δοθεί μια για πάντα στο λαό του Θεού. Αφορμή μου δίνουν μερικοί άνθρωποι που παρισέφρισαν ανάμεσά σας. Οι ασεβείς αυτοί μετατρέπουν τη σωτήρια χάρη του Θεού σε κάθε λογή σας έλγεια και δεν παραδέχονται ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο μοναδικός αφέντης και Κύριος μας. Από παλιά οι γραφές είχαν προαναγγείλει την καταδίκη που τους περιμένει. Τα ξέρετε βέβαια όλα. Θα ήθελα όμως να σας θυμίσω πως ο Κύριος, αν και έσωσε στην αρχή το λαό από τη δουλεία της Αιγύπτου, στη συνέχεια αφάνισε όσους δεν πίστεψαν. Θυμηθείτε τους αγγέλους που δεν έμειναν πιστοί στο αξίωμά τους, αλλά εγκατέλειψαν την ουράνια κατοικία τους. Ο Κύριος τους έχει φυλακίσει στο σκοτάδι με αιώνια δεσμά, για να δικαστούν τη μεγάλη ημέρα της κρίσεως. Θυμηθείτε τα Σόδομα και τα Γόμορα και τις γειτονικές τους πόλεις που είχαν παραδοθεί κατά παρόμοιον με αυτούς τρόπο στην πορνεία και στις αφύσικες ειδονές. Η αιώνια καταδίκη τους αποτελεί ζωντανό παράδειγμα. Το ίδιο συμβαίνει και με τους ανθρώπους αυτούς. Βλέπουν όνειρα που τους οδηγούν να μολύνουν με την αμαρτία το ίδιο τους το σώμα, να απορρίπτουν τη θεϊκή εξουσία
και να καθιβρίζουν τους αγγέλους. Και όμως, ούτε ο Αρχάγγελος Μιχαήλ δεν τόλμησε να ξεστομίσει υβριστική κατηγορία εναντίον του διαβόλου, όταν σε μια φιλονικία μαζί του διεκδικούσε το σώμα του Μωυσή. Το μόνο που είπε ήταν «Ο Κύριος να σε κατακρίνει». Οι ψευδοδιδάσκαλοι, αντίθετα, καθιβρίζουν εκείνα που ξεπερνούν την αντίληψή τους και εκείνα που τα ξέρουν από ένστικτο, αυτά ακριβώς τους οδηγούν στην καταστροφή, σαν τα ζώα που δεν έχουν λογικό. Αλίμονό τους, βαδίζουν στα χνάρια του Κάιν και σαν το Βαλαάμ έχουν ρηχτεί ακράτητοι στην πλάνη της φιλαργυρίας. Με τις επαναστατικές αντιλογίες τους θα αφανιστούν όπως ο Κορέ. Αυτοί είναι βρώμικες κοιλίδες που συμμετέχουν χωρίς ντροπή στα κοινά σας δείπνα. Νοιάζονται μονάχα για τον εαυτό τους, μοιάζουν με σύννεφα που παρασύρονται από τους ανέμους και δεν φέρνουν βροχή. Μοιάζουν με δέντρα που μέχρι το φθινόπωρο δεν δίνουν καρπό και που σαν ξεραθούν για τα καλά τα ξεριζώνουν. Μοιάζουν με τα άγρια κύματα της θάλασσας που αντί για αφρό ξεβράζουν τις ντροπές τους, με άστρα περιπλανόμενα που τα προσμένει το παντοτινό, το ζωφερό σκοτάδι. Γι' αυτούς προφήτεψε ο Ενώχ, 7η γενιά από τον Αδάμ, λέγοντας «Ήρθε ο Κύριος με τις μυριάδες των Αγίων Αγγέλων Του για να κρίνει όλη την οικουμένη και να ελέγξει όλους τους ασεβείς ανάμεσά τους για τις αμαρτωλές τους πράξεις και για όσα σκληρά λόγια ξεστόμησαν εναντίον Του οι ασεβείς και οι αμαρτωλοί. Οι άνθρωποι αυτοί γογγίζουν και μεμψημυρούν για όλα, ζουν σύμφωνα με τις επιθυμίες τους, ξεστομίζουν μεγάλα λόγια και κολακεύουν τους ανθρώπους μόνο και μόνο για να έχουν οι ίδιοι κάποιο όφελος. Εσείς όμως, αγαπητοί μου, να θυμάστε τα προφητικά λόγια των Αποστόλων του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Στους έσχατους χρόνους σας έλεγαν θα εμφανιστούν άνθρωποι που θα σας εμπέζουν και θα ζουν σύμφωνα με τις αμαρτωλές επιθυμίες τους. Αυτοί είναι που προκαλούν τις διαιρέσεις, κυριαρχούνται από τις φυσικές τους επιθυμίες και όχι από το Πνεύμα του Θεού. Εσείς όμως, αγαπητοί μου, συνεχίστε να προοδεύετε στεριωμένοι πάνω στο θεμέλιο της Πανάγιας πίστης σας και προσεύχεστε με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος. Διατηρήστε τον εαυτό σας στην αγάπη του Θεού, προσμένοντας το έλεος του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, που θα μας χαρίσει την αιώνια ζωή. Άλλους να τους ελεείτε με διάκριση και άλλους να φροντίζετε να τους σώσετε με μεγάλη προσοχή, αρπάζοντάς τους μέσα από τη φωτιά, αποφεύγοντας ακόμη και να αγγίζετε τα ρούχα τους που έχουν λερωθεί από την αμαρτωλή του σάρκα. Σε αυτόν που μπορεί να σας προφυλάξει από κάθε πτώση και μπορεί να σας αξιώσει να σταθείτε χωρίς ψεγάδι, γεμάτη χαρά μπροστά στην ένδοξη παρουσία Του, στο μόνο σοφό Θεό, το σωτήρα μας, ανήκει η δόξα, η μεγαλοσύνη, η δύναμη και η εξουσία και τώρα και για πάντα. Αμήν. Κύριε, εκράξα προς εισάκουσον μου, εισάκουσον μου, Κύριε, Κύριε, εκράξα προς εισάκουσον.
μου ως θυμία ενώπιον σου έπαρσης των χειρών μου θυσία εσπερινή εις άκουσον μου Κύριε, φυλακήν το στόματί μου και θύραν περιοχής περί τα χείλη μου. Μη εκκλίνεις την καρδίαν μου εις λόγους πονηρίας του προφασίζεστε προφάσεις εν αμαρτίες. Συνανθρώπης εργαζομένης την ανομίαν και ουμή συνδυάσω μετά των εκλεκτών αυτών. Παιδεύσει με δίκαιος εν ελέη και ελέγξει με έλεον δε αμαρτωλού μη λιπανάτω την κεφαλήν μου. Ότι έτυχε η προσευχή μου εν τες ευδοκίες αυτών κατεπόθησαν εχόμενα πέτρα σύγκριτε αυτών. Ακούσονται τα ρήματά μου ότι δίνθησαν όσοι πάγος γης εράγει επί της γης διεσκορπίστη τα οστά αυτών παρά τον άδειν. Ότι προσέ Κύριε, Κύριε η οφθαλμή μου επισήλπισα μη αντανέλει στην ψυχή μου. Φύλαξον με από παγίδος οι συναισθήσαν τόμοι και από σκανδάλων των εργαζομένων την ανομία. Πεσούνται να αμφιβλίστρο αυτών οι αμαρτωλοί κατά μόναση μη εγώ έως αν παρέλθω. Εξάγαγε εκ φυλακής την ψυχήν μου του εξομολογήσαστε το ονόματι σου τας εσπερινάς ημών ευχάς προσδεξέ.
Άγιε Κύριε, και παράσχου ημίν αφέσιν αμαρτίων, ότι μόνος Συ οδείξας εν κόσμο την Ανάσταση. Εμέ υπομενούσι δικαιοί, έως σου ανταποδόσμοι, κυκλώσατε λαΐσιον και περιλάβετε αυτήν, και δότε δόξαν εν αυτή το Αναστάντη εκ νεκρών, ότι αυτός εστίν ο Θεός ημών. Όλοι τρωσάμενος ημάς εκ των ανομιών ημών. Εκ βαθέωνε και κραξάσι, Κύριε, Κύριε, εις άκουσον της φωνής μου, δεύτερα υμνήσομεν και προσκυνήσομεν Χριστόν, δοξάζοντες αυτού την εκ νεκρών Ανάστασιν, ότι αυτός εστίν ο Θεός ημών. Ο εκ της πλάνης του εχθρού των κόσμων λύτρωσάμενος. Γεννηθήτω τα ότα σου προσέχοντα εις την φωνήν της δεήσεώς μου, εφράνθητε ουρανοί, σαλπίσατε τα θεμέλια της γης, βοήσατε τα όρη ευφροσύνην, ιδού γαρό Εμμανουήλ, τας αμαρτίας ημών το σταυρό προσήλωσε, και ζωήν οδίδους θάνατον
τον Αδάμ αναστήσας ως φιλάνθρωπος. Εάν ανομίας παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε, ότι παράσει ο ηλασμός εστι, τον σαρκί εκουσίως σταυρωθέντα δι ημάς, παθόντα και τα φέντα και αναστάντα εκ νεκρών υμνήσομεν λέγοντες, στήριξον ορθοδοξία την εκκλησίαν σου, Χριστέ, και ειρήνευσον την ζωήν ημών ως αγαθός και φιλάνθρωπος.